φυσικός θάνατος του σώματός μας είναι μια διαδικασία μετάβασης σε μια άλλη κατάσταση ύπαρξης. Τελειώνει η ζωή έτσι όπως την αντιλαμβανόμαστε και θα ξεκινήσει κάπως διαφορετικά, κάτι αντίστοιχο όπως και όταν ξεκίνησε με τη γέννηση. Βρισκόμαστε σε μια άλλη κατάσταση ύπαρξης και η πρώτη μας ανάσα σύνδεσε με την ύλη και το φυσικό μας σώμα. Όταν αναφέρουμε ότι κάποιος πέθανε, στο μυαλό μας και η σκέψη μας είναι ότι ο άνθρωπος χάθηκε και δεν υπάρχει πια. Αυτό είναι τελείως λάθος, γιατί αν συνέβαινε κάτι τέτοιο, τότε η ζωή θα ήταν τελείως άδικη και άσκοπη. Δεν θα υπήρχε κανένα νόημα ενός κύκλου ζωής χωρίς τη συνέχεια της ύπαρξης. Η πραγματικότητα είναι ότι ο άνθρωπος κάνει περισσότερος από έναν κύκλο ύπαρξης στο φυσικό κόσμο, για συγκεκριμένο σκοπό. Κάθε ψυχή που ενσαρκώνεται σε φυσικό σώμα φέρει μαζί της τη συνέχεια των πράξεών της, είτε είναι θετικές είτε αρνητικές. Ανάλογα των πράξεών της, παίρνει και το ανάλογο σώμα και την ανάλογη κατάσταση που θα ζήσει στη νέα ενσάρκωση. Περιπτώσεις όπου ψυχές ενσαρκώνονται σε φυσικό σώμα με προβλήματα, όπως αναπηρία ή παθήσεις, είναι αποτέλεσμα αρνητικών προηγούμενων πράξεων. Αν αυτό δεν είναι πραγματικότητα, τότε δεν θα ήταν δίκαιο κάποιοι να ενσαρκώνονται άρτιμελείς και κάποιοι άλλοι όχι. Κάποιοι να έχουν περισσότερες ευκαιρίες από κάποιους άλλους. Αν υποθέσουμε ότι δεν υπάρχει προηγούμενη ύπαρξη της ψυχής, τότε δεν θα υπήρχε δικαιοσύνη ανάμεσα στους ανθρώπους. Τότε η θεία δικαιοσύνη, όπως αναφέρουμε αρκετές θρησκείες, θα ήταν άδικη και δεν υπήρχε καμία ουσία στις ενσαρκώσεις. Τίποτα δεν είναι τυχαίο στην ύλη και σε αυτή τη ζωή. Όλα έχουν αιτία από πριν και θα συνεχίσει και μετά. Είναι πολλά τα ερωτηματικά που αν υπήρχε μόνο μια κατάσταση ύπαρξης για την κάθε ψυχή δεν θα μπορούσαν να απαντηθούν. Αντιθέτως, αν μια ψυχή κάνει περισσότερους κύκλους ζωής, τότε αρχίζουν να εμφανίζονται οι απαντήσεις και όλα αρχίζουν να κατανοούνται με μια λογική βάσει των αντιλήψεων μας. Με μόνο μια ύπαρξη ζωής δεν θα μπορούσαμε να κατανοήσουμε γιατί κάποιος μπορεί να ζήσει περισσότερα χρόνια από έναν άλλον, γιατί κάποιος να έχει καλύτερη ποιότητα ζωής από έναν άλλον, γιατί κάποιος άλλος να γεννηθεί τυφλός και κάποιος να βλέπει και πολλά άλλα τέτοια ερωτήματα. Δεν είναι τυχαίο αρχαίοι πολιτισμοί που ανάφεραν ότι οι πράξεις των ανθρώπων κατά το φυσικό θάνατο μετριούνται και ανάλογα το αποτέλεσμα θα ενσαρκωθεί σε συγκεκριμένη κατάσταση ύπαρξης. Η ζυγαριά της δικαιοσύνης, που από τη μια μεριά είναι το κάρμα, όπου μπαίνουν για ζύγισμα οι κακές πράξεις, και από την άλλη το ντάρμα, όπου μπαίνουν οι καλές πράξεις. Ανάλογα την πλευρά που θα γύρει η ζυγαριά, θα είναι και νέες συνθήκες που μια ψυχή θα ενσαρκωθεί στη νέα ζωή στο φυσικό κόσμο. Δηλαδή, το τι φύλο θα πάρει, το φυσικό σώμα, αν είναι άντρας ή γυναίκα, σε τι κατάσταση θα είναι το φυσικό σώμα, σε ποια χώρα θα γεννηθεί και σε ποια οικογένεια και σε ποιον ανάμεσα κύκλο ανθρώπων, ψυχών θα βρεθεί. Γενικά τα πάντα είναι ανάλογα των προηγούμενων πράξεων της ψυχής. Σημαντικό είναι το πώς αυτή η διαδικασία ξεκινά. Μετά το φυσικό θάνατο ενός ανθρώπου, κατά την τελευταία αναπνοή, η ψυχή διαχωρίζεται από το φυσικό σώμα και το φυσικό σώμα χωρίς την ψυχή αρχίζει αμέσως την αποσύνδεση. Η ψυχή μπαίνει σε μια μικρή κατάσταση ημιύπνωσης ώστε να μην προκληθεί σοκ. Την ώρα που οι αγγέλοι θανάτου παίρνουν μορφές οικείων της ψυχής για να τους συνοδέψουν σε ένα άλλο επίπεδο πνευματικής ύπαρξης ομαλά. Υπάρχουν αρκετές αναφορές από μελαθάνατους ανθρώπους που λίγο πριν το θάνατό τους αναφέρουν ότι βλέπουν αγαπημένα τους πρόσωπα όπου έχουν φύγει από τη ζωή πολύ πριν νωρίτερα από τους ίδιους. Στη συνέχεια η ψυχή πηγαίνει σε μια κατάσταση κάθαρσης όπου εκεί η ίδια αξιολογεί τις πράξεις που έγιναν στη φυσική της ζωή, ένα είδος προσωπικής δίκης. Το επόμενο βήμα είναι να βρεθεί μπροστά στη θεϊκή δικαιοσύνη που αποτελείται από ανώτερες οντότητες που θα την κρίνουν την ψυχή και θα εκδώσουν την τιμωρία ή την αμοιβή της. Όταν μια ψυχή έχει φτάσει στον τελικό κύκλο υπάρξεων και έχει εξαντλήσει τις ευκαιρίες της μετασάρκωσης και δεν έχει καθαρίσει από τα ελαττώματά τους και τις κακές πράξεις και δεν έχει διορθώσει τις αδικίες που έχει προκαλέσει, τότε η καταδίκη θα είναι πολύ βαριά και η ψυχή θα καταδικαστεί σε ενσαρκώσεις κατώτερων κόσμων. Κατώτεροι κόσμοι που τελούνται από 9 επίπεδα υπάρξεων, κάθε κατώτερος κύκλος πιο βασανιστικός για την ψυχή. Στην ουσία, ένα πλυντήριο αναγκαστικής κάθαρσης ψυχών. Από αυτή τη διαδικασία, η ψυχή καθαρίζει από τα παραπτώματα που προκάλεσε η ίδια κατά τις ενσαρκώσεις στο φυσικό κόσμο.